Πρέπει να ξεσφίξω τη βάση καλύτερα. Τώρα μάλιστα. Βολεύει. Άτσα να το και το κριτικό. Λοιπόν, αυτό είναι full, πάμε εδώ. Δεν ξέρω κάποιο map είναι μεταξύ. Ω, έχω λάθος κόμμα. Εδώ σκόμπες το map. Μπράβο ομάδα, σχεδόν κερδίσαμε. Nearby medic. Κύριε medic. Κύριε medic. Ζόβιζα κύριε medic. Καλά είσαι. She'd take the world off my shoulders if it was ever hard to move. What? Easy! Easy game. Suez, παγκοτό. Χθες, Suez. Suez, more like Suez. Ωραία. Καλό αυτόν, καλό. Για ένα πιστολάκι το οποίο δεν έχω, τέλεια. Σε 3. Citroën. 2. Ρε πουτάνας παιδί! Είμαι κακός παίχτης, αλλά συμβαίνει. Game move, bro. Κάτσε κάτω τώρα, μπάσταρδε. Κάτσε κάτω τώρα, μπάσταρδε. Κουφάρι μου. Οχ. Ρε. Ρεφ. Οχ. What a bro. Prime Minister της φωτογραφίας είμαι. Μας έχει θερήσει, Σου σολντάρι, δες τον, σαν τον κάβουρα. Ενώ κονιόνται όλα. Εγώ δεν πτωάμαι. Πτωούμε. Δεν ξέρω ελληνικά. I'm French. Καλά είμαι. Τι απέσιο map. Μα είναι κακό, straight up. Το ζω. Δεν το ζω. Βρε καμπέρι. Δες εδώ ένα πουτάνας παιδί ρε μαλάκα. Ποιος έβαλε τώρα το φυτό μπροστά? Κρύο κολαράκι ζωφερό. Κάτσε κάτω. Ζόσκα. Έλα, βγες και εσύ, βγες και το φιλαράκι σου να πάω στο χιλάρι, έλα. Γιατί ήταν assist αυτό και δεν ήταν kill? Merc explain. Με τα συγχωρήσεως δεν βλέπω. Πες τη σταράτσα. Αμάρε μπρο! Ο κούρβα! Αμάν. Δεν τα ανοίγεις. Δεν έχεις κοχώνες. Τι έγινε, γιατί μπάγκαρε. Γιατί μπάγκαρε το όπλο μου. Τι έγινε. Θα τους αφήσω να παίξω στο Amiens και θα φύγω. Μαλάκα ήταν stomp. 159-0 revive από κανένα. That was a big hell, bro. Ο κούρβα!